Καλησπέρα σε όλους. Στο σημερινό βίντεο ψαρεύω με έναν φίλο στον οποίο χρωστάω μεγάλο μέρος από τη χαρά που μου δίνει το spinning. Θα δούμε ένα λαβράκι που μας άφησε στα κρύα του λουτρού, μια επίθεση που μας πέταξε το σαγόνι κάτω και στο τέλος το τεχνητό που μας χάρισε το ψάρι και το γέλιο της ημέρας. Πάμε να τα δούμε. Όχι. Άφησε. Όχι! Το τρελάνουμε. Ψυχολογικά θα φύγει το ψάρι. Πάλι σήκωσε το τέτοιο εκεί, βλέπεις. Ναι. Ωραία, θα κρατήσουμε. Ναι. Με την κουδουνίστρα, Ναι ρε μαλάκα. Ρε πατεώνα.